Οπότε μην γίνεις επαγγελματίας φωτογράφος άμα δεν θέλεις να κάνεις edit. Είμαι ο Πάνος Μπακογιάννης, φωτογράφος και retoucher και αυτή είναι η εκπομπή Edit Your Photos. Τι είναι αυτή η εκπομπή? Σε αυτή την εκπομπή θα μου στέλνει φωτογραφίες εσείς για να τις κάνω edit εγώ. Τόσο απλό. Αυτή εδώ η φωτογραφία είναι τραβηγμένη από τον Paradox Bill, είναι από το Dubai, είναι τραβηγμένη με την Nikon Z6 με τον 50 1.8 transform και πάμε στα guided και τραβάς γραμμές και είναι έτοιμο. Το επόμενο που συνηθίζω να κάνω στις φωτογραφίες μου είναι να ασχοληθώ λίγο με το clarity. Η φωτογραφία είναι έτοιμη, μπορούμε να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Αυτό είναι που κάνετε οι περισσότεροι σας όταν αρχίσετε να κάνετε edit. Γεια σας. Και πάμε να δούμε το γενικό before-after. Αυτό ήταν το σημερινό edit. Ξέρω ότι σας έκαψα, δεν πειράζει όμως, θα το συνηθίσετε. Και όσοι θέλετε να κάνω edit στις δικές σας φωτογραφίες, θέλω να πάτε στο email που θα γράψω εδώ, να μου στείλετε τις φωτογραφίες σας κατά προτίμηση RAW. Και σε κάποιο επόμενο επεισόδιο θα τις κάνω edit και θα δούμε πώς μπορεί να βελτιωθεί η κάθε φωτογραφία σας. Και τα λέμε στο επόμενο.